Καταρχάς, να σας πω ότι πριν πει στο σκηνή ο Σάτια, ο Ριβάτης, ο απίστευτος που θα σας μιλήσει μετά, μου έκανε ασκήσεις αναπνοής για να ηρεμήσω. Και πιστέψτε με ότι λειτουργεί. Να είναι καλά η γιόγκα, πραγματικά. Είμαι η Μυρτώ, όπως ακούσατε, είμαι φωτογράφος. Και σήμερα θα σας μιλήσω για κάτι καταρχάς που αγαπάω πάρα πολύ. Έχω φοβερό πάθος για αυτό που κάνω. Και για μένα η φωτογραφία είναι ένα μέσο έκφρασης, αλλά και είναι ένα αναγκαίο μέσο τυχοδιοκτισμού, αν θέλετε. Έχω φοβερή ανάγκη να ανακαλύπτω κόσμους, να μπαίνω σε καινούριους κόσμους, να γνωρίζω ανθρώπους, να μιλάω με ανθρώπους. Και ό,τι κάνω, να το ζω όσο πιο αληθινά γίνεται. Για μένα είναι πολύ σημαντικό και πολύτιμο. Για μένα η φωτογραφία όλα αυτά τα χρόνια, δουλεύω αρκετά χρόνια, δεν θέλω να πλέω ένα πάθος. Θέλω πλέον να μπορεί να φανεί και χρήσιμη, και χρήσιμη στο ευρύτερο κοινό. Γι' αυτό και θα σας μιλήσω σήμερα για το The Attendance. Το The Attendance είναι ένα cross-media project, θα σας εξηγήσω μετά τι είναι αυτό, το οποίο αποσκοπεί στην ευαισθητοποίηση του κοινού μέσα πάνω στο θέμα της πορνείας και του αγοραίου έρωτα, στην Ελλάδα της κρίσης, μέσα από την τέχνη. Το The Attendance θέλει να ανατρέψει τα στερεότυπα, θέλει να με βάλει, να σας βάλει, να μας βάλει, να ξανασκεφτούμε. Να ξανασκεφτούμε τι είναι αυτός ο κόσμος. Καταρχάς, να σας πω ότι ο κόσμος της σεξουαλικής βιομηχανίας μπορεί να είναι πραγματικά μυστικός, σκοτεινός, κλειστός, επικίνδυνος. Αλλά σκεφτείτε κάτι. Είναι προσιτός, εμπορικά, πάρα πολύ σε όλους σας. Και αυτό είναι το ερώτημα το οποίο θέλω να θέσω. Πώς εμείς αντιλαμβανόμαστε τους ανθρώπους που δουλεύουν μέσα σε αυτή τη βιομηχανία και πώς οι ίδιοι πραγματικά βιώνουν αυτή τη βιομηχανία. Τι σημαίνει αυτό? Το πώς ξεκίνησε θα σας το πω σε λίγο. Ζούσα στο εξωτερικό. Καταρχάς, θα σας πω δύο πράγματα γενικότερα, κάποια γεγονότα. Καταρχάς, βρισκόμαστε σε μια περίοδο, μια κοινωνική, οικονομική, πολιτική. Βιώνουμε μάλλον μια κοινωνική, οικονομική, πολιτική κρίση αυτή τη στιγμή, η οποία είναι τεράστια. Και αυτό έχει αποτέλεσμα να αντιμετωπίζουμε την αυξημένη ευπάθεια για τον κοινωνικό αποκλεισμό. Αυτό έχει πάλι ως αποτέλεσμα την εκμετάλλευση ανθρώπων και την παράνομη διακίνηση ανθρώπων. Καταρχάς, η σεξουαλική βιομηχανία θεωρείται η μακράν μεγαλύτερη δύναμη, κινητήριος δύναμη, για την εκμετάλλευση των ανθρώπων αυτών. Σύμφωνα με τελευταία στατιστικά της Eurostat, το 62% των ανθρώπων που μπαίνουν στην Ενωμένη Ευρώπη καταλήγουν σε αυτή τη βιομηχανία. Αυτός ο αριθμός για μένα μου ακούγεται κάτι τεράστιο. Και επίσης, το καλύτερο, δεν σας το έχω πει, βεβαιρονικά το λέω, ο τζίρος, ο ετήσιος τζίρος σε αυτή τη βιομηχανία το χρόνο είναι στα 2,5 δις. Μιλάμε για ένα τζίρο το οποίο, δεν ξέρω, θα μπορούσαμε να ταΐσουμε άπειρους ανθρώπους, να βοηθήσουμε άπειρες χώρες. Το πώς ξεκίνησε τώρα όλο αυτό το ταξίδι είναι μια μεγάλη ιστορία. Ζω στο εξωτερικό. Πάντα μου έλειπε η Ελλάδα, πάντα ένιωθα η ιδιαίτερη Ελληνίδα του εξωτερικού. Και επέστρεψα στην Ελλάδα της κρίσης. Επέστρεψα στο τέλος του 9, αρχές του 10, στην Ελλάδα της κρίσης, με φοβερή όρεξη, φοβερό πάθος να καταγράψω αυτά που άκουγα, αυτά που βίωνα, όσο ήμουν στο εξωτερικό. Η Ελλάδα είναι όντως μια ιδιαίτερη χώρα, αλλά είναι και μια χώρα με πάρα πολλά προβλήματα. Και είναι επίσης μια πάρα πολύ συντηρητική κοινωνία. Τέλος πάντων, ερχόμενη στην Ελλάδα, πορωμένη με τη μηχανή μου, να βγαίνω στους δρόμους με συναδέλφους, να καλύπτω με γεγονότα και κάπου ένιωθα υποχρεωμένη να καλύψω αυτό που βίωνε η χώρα μου. Ένιωθα υποχρεωμένη, για μένα καταρχάς, να τα έχω στον αρχείο μου, σαν ιστορική καταγραφή. Θεωρώ ότι βιώνουμε ιστορικές στιγμές και πιστεύω ότι θα τις βιώνουμε για αρκετά χρόνια. Αλλά τέλος πάντων, είχα αυτή τη φοβερή ενέργεια και εκεί που έβλεπα άνθρωποι να χάνουν τις δουλειές τους, να υπάρχει οργή, να υπάρχει θυμός. Είμαι σίγουρη ότι όλοι θυμάστε αυτές τις μέρες. Είμαι σίγουρη ότι όλοι θυμάστε αυτή την εποχή. Και ένιωθα πραγματικά ότι αυτό που έβλεπα, έβλεπα ανθρώπους να χάνουν τις δουλειές τους και από την άλλη,
παρατήρησε ότι υπήρξε μια φοβερή αύξηση στην παραγωγή ταινιών πορνό. Υπήρξε μια φοβερή αύξηση σεξουαλική βιομηχανία. Και εκεί κάπου αναρωτήθηκα, γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί συμβαίνει σε μια περίοδο της οικονομικής κρίσης. Καταρχάς, είμαι σίγουρη ότι θυμάστε και ξέρετε για ποια εποχή μιλάω. Με τα γεγονότα της κρίσης ειδήσεις, μιλούσανε και για τις ταινίες αυτές. Ήτανε παράλληλα, ήτανε ταυτόχρονα. Και αυτό που έκανε φοβερή εντύπωση, τότε δούλευα σε δημοσιογραφικούς οργανισμούς στην Αθήνα και θυμάμαι να πρίζω τον αρχισυντάκτη μου, να τον λέω, θέλω να κάνω αυτό το θέμα, θέλω να κάνω να δώσω, άφησε με να κάνω αυτό το θέμα, θέλω να ασχοληθώ με αυτό, να κάνω έρευνα. Και έτσι ξεκίνησα να κάνω έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα. Στην αρχή ακολουθούσα ένα πορνοστάρ για πάρα πολλούς μήνες. Του είχα γίνει λίγο τσιμπούρι, για να είμαι ειλικρινής. Και θέλω να δω και θέλω να μπω. Βρέθηκα σε σουρεαλιστικές στιγμές, σε super lux ξενοδοχεία με sex marathons και πράγματα τα οποία δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν. Η ουσία είναι ότι δεν ένιωθα όμως ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος και ότι αυτή ήταν η ιστορία για την οποία ήθελα να μιλήσω. Ήθελα να μιλήσω για κάτι άλλο. Γνώριζα γυναίκες καταρχάς. Και νιώθα πολύ πιο. Θέλω να κάνω κάτι πιο βαθύ. Θέλω να κάνω κάτι πιο προσωπικό. Και ήθελα να πω μια πιο βαθιά ιστορία. Κάπως έτσι γεννήθηκε το The Attendance. Καταρχάς, να σας πω ότι όλα αυτά τα χρόνια, μαζί με αυτή την προσπάθεια, αυτό το project, εξελίσσομαι κι εγώ. Και εξελίσθηκε η ιστορία μου. Καταρχάς, είναι μια πραγματική ιστορία. Δεν είναι ένα σενάριο. Το οποίο συνέχεια αλλάζει. Η ζωή αλλάζει. Και παράλληλα και εγώ μαζί του. Αλλάζουμε, σταματάει, ξεκινάει και πάμε πάλι. Οπότε, μια από τις σημαντικές αλλαγές αυτού του project ήταν όταν ο τότε Υπουργός Υγείας, κ. Λοβέρδος, προεκλογικά, εξέθεσε στη δημοσιότητα τις φωτογραφίες 12 γυναικών, οι οποίες, χωρίς να έχει στοιχεία, ότι ήταν ιερόδουλες και φορείς του ιού HIV. Ας δούμε ένα βίντεο πρώτα. Συνοσημάτων έγιναν σε 100 εκδιδόμενες γυναίκες στο κέντρο της Αθήνας, ενώ πάνω από 1.000 άτομα έχουν μέχρι στιγμής τηλεφωνήσει στο Κελπνό και ζητούν πληροφορίες. Οι αρχές έδωσαν στη δημοσιότητα τις φωτογραφίες των γυναικών αυτών και καλούν όσους είχαν σεξουαλική επαφή μαζί τους, χωρίς να έχουν πάρει τις απαραίτητες προφυλάξεις, να σπεύσουν να εξεταστούν. Σταγόνα στον ωκεανό είναι οι 17 ιερόδουλες που πάσχουν από AIDS και εντοπίστηκαν τις τελευταίες 2 ημέρες. Δυστυχώς το νούμερο των οροθετικών εκδιδόμενων ατόμων που βρήκαμε χθες. Δεν είναι 3 άτομα, αλλά είναι 11. 11. 11. 11, 12, 30, 90. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν ήταν ένας τρόπος να λυθεί ένα τόσο σοβαρό πρόβλημα. Αντιλαμβάνεστε ότι παραβιάστηκαν τα ανθρώπινα δικαιώματα αυτών των γυναικών. Καταλαβαίνετε ότι χρησιμοποιήθηκαν σαν ανθρώπινα σκουπίδια για ένα πολιτικό παιχνίδι, για ένα πολιτικό σκοπό. Θυμάμαι να οδηγάω, πήγαινα για ένα γύρισμα και θυμάμαι να ακούω στο αυτοκίνητο δύο έτσι πολύ trendy τύπισες, που κι εγώ μου αρέσει το trendy, μη με κατηγορήσετε γι' αυτό. Και θυμάμαι να οδηγώ και να ακούω στο ραδιόφωνο σε πολύ γνωστό ραδιοφωνικό σταθμό της Αθήνας αυτά τα δύο νέα κορίτσια να θεωρούν φυσικά δεδομένο ότι αυτές οι γυναίκες έπρεπε να φανούν στη δημοσιότητα γιατί κάνουν κακό στην ελληνική κοινωνία. Είναι μικρόβια για την ελληνική κοινωνία. Σας τορκίζομαι, φρέναρα, τώρα φοράω φόρεμα. Σταμάτησα για να ηρεμήσω. Εξαγριώθηκα. Θύμωσα τόσο πολύ που αποφάσισα ότι καταρχάς αναθεώρησα τις αξίες μου σαν άνθρωπος. Αναθεώρησα τις αξίες μου σαν φωτογράφος. Τι θέλω από όλο αυτό το πράγμα. Εκεί αποφάσισα πραγματικά ότι το The Attendance ήθελα να είναι κάτι πολύ πιο δυνατό, κάτι πιο άμεσο στο ευρύτερο κοινό. Σκέφτηκα πώς μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν έχω πολλά εργαλεία, δημιουργός είμαι. Έχω μια φωτογραφική μηχανή, αλλά έχω πάθος. Και τέλος πάντων, προσπάθησα να βάλω όλες τις γνώσεις μου σε ένα πράγμα. Δηλαδή, να χρησιμοποιήσω τη φωτογραφία, αλλά αποφάσισα να χρησιμοποιήσω το βίντεο, τον ήχο, ηχογραφήσεις. Και το βασικότερο όλων, ξεκίνησα να έχω πολύ πιο ενεργό ρόλο κοινωνικά στις πιάτες Αθήνας. Γιατί οι πιάτες Αθήνας είναι αρκετές και ήμουνα συνέχεια εκεί. Όπου εκεί δεν ήμουνα η Μυρτώ η φωτογράφος, καμία σχέση. Ήμουνα η Μυρτώ που απλά πήγαινε, συναντούσα αυτές τις κοπέλες και απλά μιλούσαμε. Απλά προσπαθούσα να καταλάβω. Απλά προσπαθούσα να ακούσω. Αυτός ήταν ο ρόλος μου.
Ένα άλλο γεγονός το οποίο με συγκίνησε και, αν θέλετε, ανέτρεψε πάλι αυτή την προσπάθεια. Καταρχάς, γι' αυτό και λέγεται Cross Media Project, έτσι. Όταν συνέβη αυτό που σας είπα, χρησιμοποιώντας όλα αυτά τα εργαλεία μου, εκεί άλλαξε για να μπορέσω να μεταδώσω εσάς με καλύτερο τρόπο το βίωμά μου. Η άλλη αλλαγή που έγινε, για μένα πολύ σημαντική, πέρσι είχα πάει στην Κύπρο να καλύψω την οικονομική κρίση για ένα γαλλικό έντυπο. Ήμουν όλη μέρα στους δρόμους, πάλι με το όπλο μου εδώ, τη μηχανή μου, κούραση. Δουλεύαμε πάρα πολύ σκληρά. Σε κάποια φάση, 12 ώρα το βράδυ, εκεί που σερνόμουν κανονικά, βρέθηκα σε ένα κέντρο πορνείας. Σε αυτό το κέντρο ήταν πορνεία, τα μπαρ, οι γυναίκες και ο προαγωγός Νταβατζής, πείτε τον πώς θέλετε. Με βλέπει. Με κάλεσε κοντά του να πιούμε ένα ποτό. Πήγα. Έκατσα μαζί του, εξιντάρης, οικογενειάρχης, πρώην φυλακισμένος για διακίνηση γυναικών, όπου δεν έφταιγε φυσικά. Και μιλούσαμε, εντάξει, ωραίος τύπος. Απέναντί μου καθόντουσαν 7 γυναίκες, οι οποίες περιμέναν πελάτες. Και με κοιτούσαν και μάλιστα και πολύ προκλητικά, το οποίο το καταλαβαίνω γιατί ήμουν προκλητική. Όταν πας κάπου με ένα όπλο πάνω σου να φωτογραφίσεις, φωτογραφική μηχανή πολλές φορές μπορεί να τρομάξει τον κόσμο. Αλλά ανάμεσα σε αυτές τις κοπέλες υπήρχε μια κοπέλα, μια Ρουμάνα, ένα πανέμορφο πλάσμα. Και με κοιτούσε πολύ επίμονα και ήταν και πολύ νευρική. Και εκεί που την κοιτούσα και με κοιτούσε η και μου κάνει, έλα εδώ εσύ. Σηκώθηκα δειλά-δειλά με τη μηχανή, πήγα. Και μου λέει, τι κάνεις εσύ εδώ, τι θες εσύ εδώ. Και λέω, έχω έρθει να καλύψω την οικονομική κρίση της Κύπρου. Και πολύ φυσικά τη ρωτάω κι εγώ, εσύ τι κάνεις εδώ. Και η γυναίκα μου κάνει, άκουσε να δεις. Εγώ αυτό που κάνω, δεν θέλω να το κάνω. Δεν είμαι υποχρεωμένη να το κάνω. Έχω αναγκαστεί να το κάνω. Και έχω και ένα γιο να θρέψω. Γι' αυτό το κάνω. Ήταν, καταρχάς, είχε ένα πάρα πολύ λευκό δέρμα, αλλά είχε και μελανιές. Αλλά ήταν και πάρα πολύ νευρική. Δηλαδή, είχε, ξέρω, με τραβούσε σαν μαγνήτσι αυτό το κορίτσι. Και σε κάποια φάση πήρα το θάρρος, εκεί χώρισε τον κόσμο μου με τον κόσμο της και τη ρώτησα, αφού μιλούσαμε έτσι αρκετή ώρα, λέω, σε παρακαλώ, θα μπορούσα να σε τραβήξω ένα πορτρέτο. Θυμάμαι ακόμα το πώς με κοίταξε. Με κοίταξε και μου είπε, άμα σε αφήσω να με φωτογραφίσεις, θα είναι σαν να βάζεις μια παύση στη ζωή μου. Θα είναι σαν να με στιγματίζει αυτή τη στιγμή με αυτό που κάνω. Και πάντα να τριχιάζω, συγγνώμη. Και με κοιτούσε τόσο έντονα και πραγματικά ήθελα να βάλω τα κλάματα. Και λέω, μα πραγματικά αυτό κάνω όταν φωτογραφίζω κάποιον. Βάζω παύση στη ζωή του, παίρνω κάτι και φεύγω. Εκεί πραγματικά ξανααναθεώρησα και είπα, δεν θέλω απλά να είμαι φωτογράφος, θέλω να είμαι άνθρωπος, θέλω να δώσω. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Ένα όνειρο έχει αρχίσει να υλοποιείται. Κάνοντας όλη αυτή την προσπάθεια, βγαίνοντας στις πιάτες της Αθήνας στους δρόμους, εκεί συνάντησα και τη Μαρία και τον Πόλη. Η Μαρία είναι σήμερα εδώ στο κοινό μαζί μας. Με τη Μαρία και τον Πόλη από το στρατό Συρίας, είναι αξιωματική του στρατό Συρίας στην Ελλάδα, βρεθήκανε πριν από 1,5 χρόνο. Εγώ έκανα όλο αυτό το πράγμα, είχα βιώσει όλα αυτά τα πράγματα. Και αυτοί είχαν έρθει στη Θεσσαλονίκη, είχαν κάνει εδώ το Green Light Project, ένα πρόγραμμα επανένταξη για γυναίκες στη Θεσσαλονίκη, και ήρθαν αντίστοιχα και στην Αθήνα. Και ειδωθήκαμε. Και εγώ είχα αρχίσει ήδη να στείλω ένα πρόγραμμα επανένταξη, το οποίο ανήκει στο The Attendants, το οποίο λέγεται το Reflower Project. Σήμερα έχουμε υλοποιήσει ένα κοινό μας όνειρο. Έχουμε ανοίξει ένα κέντρο σε ένα από τα πιο βρώμικα και σκληρά κέντρα της Αθήνας, πίσω από την Ομόνοια. Είναι το μεγαλύτερο κέντρο διακίνησης γυναικών, ναρκωτικών, προαγωγών. Ό,τι φανταστεί ο νους σας υπάρχει σε αυτό το δρόμο. Και εμείς είμαστε εκεί. Είμαστε εκεί. Αυτή τη στιγμή το κτίριο ακόμα φτιάχνεται, χτίζεται και δεν έχουμε καμία. Καταρχάς, όλο αυτό έχει γίνει χωρίς καμία υποδομή πόρων. Έτσι, με το πάθος μας και την αγάπη μας για αυτό που κάνουμε. Και αυτό που παρέχουμε αυτή τη στιγμή είναι η κοινωνική υποστήριξη αυτές τις κοπέλες.
και κάποιες βασικές ανάγκες προς το παρόν. Σκοπός μας είναι να εντάξουμε και το Reflower Project μέσα από μαθήματα τέχνης και μέσα κυρίως από τη φωτογραφία, γιατί η φωτογραφία έχει κάτι πολύ μαγικό. Κάθε εικόνα έχει μια ιστορία. Και πιστέψτε με, μπορεί να λειτουργήσει σαν θεραπευτικό, σαν φάρμακο. Μέσα από τη φωτογραφία μπορούμε να επικοινωνήσουμε με αυτές τις γυναίκες. Και, καταρχάς, εκτός από το Reflower Project, αντίστοιχα και ο Στρατός Σωτηρίας προσπαθεί να εντάξει και τα δικά του προγράμματα. Βρισκόμαστε σε ένα σύνορο στο κέντρο αυτό. Είμαστε ένα σύνορο που χωρίζει δύο κόσμους. Και εμείς θέλουμε να ενώσουμε αυτούς τους δύο κόσμους. Θέλουμε να βαθμίσουμε την περιοχή με όλη αυτή μας την προσπάθεια. Όλα αυτά τα χρόνια, το ταξίδι αυτό για μένα έχει υπάρξει πολύ μακρύ, δύσκολο. Ψέματα θα σας πω ότι δεν μένω ανεπηρέαστη από όλο αυτό. Ψέματα θα σας πω ότι αυτό δεν μπαίνει στο σπίτι μου, στη ζωή μου, στη σχέση μου. Μπαίνει παντού. Και θα ήταν ακόμα πιο ψέμα να σας πω ότι δεν έχω σκεφτεί να το παρατήσω. Έχω σκεφτεί άφερες φορές να το παρατήσω και να πω δεν μπορώ άλλο, με πονάει πάρα πολύ. Αλλά ξέρετε τι, άμα το παρατήσω, θα είναι σαν να χάνω την πίστη μου σε κάτι που πραγματικά αγαπάω πάρα πολύ. Καταρχάς πιστεύω πάρα πολύ στον άνθρωπο. Και πιστεύω πάρα πολύ στην ελευθερία του λόγου και της έκφρασης. Και δεν θέλω να το βάλω κάτω. Και κάτι άλλο. Έχω αντιμετωπίσει πάρα πολύ τους φόβους μου μέσα από όλο αυτό το ταξίδι. Με έχει βοηθήσει κι εγώ να αναλύσω δικά μου κομμάτια του εαυτού μου. Έχω παρατηρήσει ότι όλοι οι άνθρωποι που γνωρίζω γύρω μου και μου δίνουν μια ιστορία, μοιραζόμαστε τα ίδια πράγματα. Τους φόβους μας, τις αμαρτίες μας, τα καλά μας, τα κακά μας. Δεν διαφέρουμε καθόλου, πιστέψτε με. Και όποτε βρισκόμαστε μαζί, είναι πραγματικά σαν να μπαίνουμε όλοι μαζί σε μια συλλογική και ατομική κάθαρση. Είναι λίγο στιγμιαία, αλλά συμβαίνει. Άλλος ένας στόχος όλης αυτής της προσπάθειας είναι να δημιουργηθεί μια κινητή έκθεση με όλο αυτό το υλικό, όλο αυτό το χρόνο. Θέλω πραγματικά να μοιραστώ όλα τα βιώματά μου με εσάς. Θέλω να ξανασκεφτούμε, να ξανασκεφτείτε τι σημαίνει η σεξουαλική βιομηχανία. Και σκοπεύω αυτή η έκθεση να ταξιδέψει στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά μέσα δεν θα έχει μόνο φωτογραφίες. Θα έχει φωτογραφικό υλικό, θα έχει installations, θα χτίσουμε ένα πορνείο μέσα, θα έχει βίντεο, θα έχει ήχους. Θέλω στην ουσία ο θεατής σταδιακά να νιώσει συναισθήματα, να αναρωτηθεί, να ξανασκεφτεί δύο φορές. Αυτό είναι το εργαλείο μου. Αυτό ξέρω να κάνω. Αλλά θέλω να τον κάνω με τον καλύτερο τρόπο δυνατόν. Δεν είναι εύκολο. Δεν είμαι σίγουρη θα τα καταφέρω. Αλλά πιστεύω ότι οι εικόνες μου έχουν να διηγηθούν κάτι και θέλω πραγματικά να το μοιραστώ μαζί σας όλο αυτό το ταξίδι. Πραγματικά να ξανασκεφτούμε. Αυτός είναι ο τρόπος να αφήσω το δικό μου λιθαράκι σε αυτή την κοινωνία. Δεν ξέρω. Αυτό μπορώ, αυτό κάνω. Θα τα δώσω όλα. Δεν μπορώ να υποσχεθώ κάτι άλλο. Οι κυβερνήσεις μας είναι αυτές που είναι. Οι νόμοι είναι αυτοί που είναι. Οι κυβερνήσεις σίγουρα αλλάζουν τις αντιλήψεις κοινωνίας. Σίγουρα μας επηρεάζουν. Αλλά ποιος είναι ο δικός μας ρόλος μέσα σε όλο αυτό το πράγμα το οποίο λέγεται κοινωνία. Αυτό με ενδιαφέρει. Και αυτό θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Θέλω να βρούμε όλοι μαζί αυτό το σκοπό. Θέλω να βρούμε όλοι μαζί αυτό το πάθος να αφήσουμε το δικό μας προσωπικό λιθαράκι σε αυτή την κοινωνία. Η Έλενα Ρούσβελτ είπε κάτι πανέμορφο και πολύ αληθινό. You gain strength, courage and confidence by every experience in which you really stop to look fear in the face. Σκεφτείτε το. You must do the thing which you think you cannot do. Και εγώ έρχομαι και σας ρωτώ. Αυτό δεν είναι η εξέλιξη. Αυτός δεν είναι ο λόγος της ύπαρξής μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.